Λοιπόν, Σαββατάκι, σήμερα έχουμε έρθει χαλαρά στο γραφείο. Θα πούμε 3 λόγους για τους οποίους σας κόβονται οι αιτήσεις στα προγράμματα ΕΣΠΑ. Δεν θα κάνουμε edit, θα είναι πολύ σύντομοι. Ο πρώτος είναι τα ελλειπής δικαιολογητικά. Δηλαδή, αν έχετε ανεβάσει ένα ε3 άλλη χρονιά από αυτή που ζητάει ο οδηγός ή έχετε σκανάρει μια υπεύθυνη δήλωση η οποία δεν έχει πιάσει και τα 38 σημεία που έχει το πρότυπο, σας κόβουν την πρόταση. Τόσο απλά. Δεύτερον, άδεια λειτουργίας. Αν στην άδεια λειτουργίας δεν είναι ο ΚΑΔ επένδυσης, δεν έχει μιλήσει ο μηχανικός με το σύμβουλο ή το λογιστή για να προσθέσει αυτόν τον ΚΑΔ που θέλετε εσείς να επιχορηγηθείτε, να πάρετε δηλαδή μηχανήματα, ας πούμε, πάλι σας κόβεται όλη η πρόταση, γιατί δεν θα συνάδουν οι ΚΑΔ με την άδεια λειτουργίας. Και τρίτον, είναι η λάθος τεκμηρίωση των δαπανών. Δηλαδή, αν η πισίνα που θέλετε να βάλετε στο κατάλημα κοστίζει 30.000 και πάτε και τη βάλετε στο μηχανολογικό εξοπλισμό αντί για τα κτηριακά, τη χάσατε και εκεί που θα περιμένατε μια πρόταση 200-400.000, θα σας έρθει μια πρόταση 150, 100, 30.000, δεν ξέρω. Καλό Σαββατοκύριακο.